το κατέρριψαν οι φρουροί, έτσι δεν είναι? Δηλαδή, μέσα σε βροχή από σφαίρες αναγκάστηκε ο πιλότος να το προσγειώσει. 500 σφαίρες έχουν μετρηθεί μέχρι ώρας. Αυτό που μας περιγράφουν οι εξωτερικοί φρουροί είναι ότι έγινε πόλεμος. Ένας κανονικός πόλεμος με την ανταλλαγή πυρών μεταξύ των εξωτερικών φρουρών, οι οποίοι βρίσκονταν και στις 6 σκοπιές, αλλά και των ανθρώπων του πληρώματος που ήταν μέσα στο ελικόπτερο. 2 εξ αυτών οι οποίοι έριχναν κατά ρηπάς με 3 Καλάσνικοφ και 1 πιστόλι. Αυτά έχουν βρει μέχρι ώρας: 3 Καλάσνικοφ, 1 πιστόλι, αλλά και αυτοσχέδιους εκρηκτικούς μηχανισμούς. Είναι γαζωμένα όλα τα φυλάκια των εξωτερικών φρουρών, όπως επίσης και τα αυτοκίνητα των εξωτερικών φρουρών. Μπορεί κάποιος, αν πάει κοντά, να μετρήσει δεκάδες σφαίρες. Λοιπόν, πώς εκτελήθηκαν τα γεγονότα? Με βάση τις μαρτυρίες, μίλησες με τους φρουρούς, πλησίασε το ελικόπτερο. Άρχισαν να πυροβολούν από μέσα οι συνεργοί του βλαστού. 5 παρα 10 με παρα 5 το απόγευμα σήμερα, Νίκο, ένα ελικόπτερο άρχισε να πετάει, να ύπταται πάνω από τις φυλακές των Τρικάλων, από την πρώτη πτέρυγα. Αμέσως η περίπολος ενημέρωσε τους εξωτερικούς φρουρούς ότι ένα ελικόπτερο φτάνει πάνω από τις φυλακές. Πετάει αμέσως μια ανεμόσκαλα. Ο Παναγιώτης Βλαστός κάνει την πρώτη απόπειρα και ανεβαίνει. Το βλέπουμε και εδώ, ανεβαίνει τη σκάλα. Αλλά πέφτει. Αλλά Νίκο μένει εκεί, πλησιάζει, ήρθε το ελικόπτερο, σηκώνεται περίπου στα 7 με 8 μέτρα. Όμως οι πυροβολισμοί συνεχίζουν τόσο από μέσα όσο και από έξω. Όσο από τους εξωτερικούς φρουρούς, όσο και από μέσα από το ελικόπτερο. Πήρε ύψος του ελικόπτερου με το βλαστό κρεμασμένο από την ανεμόσκαλα. Βεβαίως, δεν μπόρεσε να σταθεί όμως. Δεν μπόρεσε να σταθεί επάνω στην ανεμόσκαλα και έπεσε. Γίνεται και δεύτερος κύκλος. Ούτε σε ταινία δεν το έχουμε δει αυτό. Ούτε σε ταινία. Πραγματικά κινηματογραφική ταινία. Το ελικόπτερο κάνει έναν πρώτο κύκλο, φεύγει και ξαναέρχεται, ξαναπετώντας την ανεμόσκαλα. Και γίνεται και μια δεύτερη απόπειρα. Να ανεβεί ξανά ο βλαστός. Δεν τα καταφέρνει όμως, Νίκο. Πέφτει, γιατί τότε πολύ πέφτει λοιπόν τη δεύτερη τότε φορά. Ακριβώς πέφτει. Δεύτερη φορά. Κάποιοι λένε ότι έχει σπάσει τα πόδια του. Μένει να το δούμε. Αυτή τη στιγμή εξετάζεται από γιατρό που έχει έρθει από το νοσοκομείο Τρικάλων στις φυλακές Κορυδαλού. Πέφτει λοιπόν ο βλαστός. Το ελικόπτερο συνεχίζει να πετάει πάνω από τις φυλακές. Συνεχίζουν να πυροβολούν οι φρουροί και μετά. Το ελικόπτερο καθυλώθηκε μετά την ανταλλαγή, την σφοδρή ανταλλαγή πυρών. Το ελικόπτερο καθυλώθηκε, το βλέπουμε και εμείς εδώ, στο πάρκινγκ των φυλακών Τρικάλων. Εξαναγκάστηκε σε προσγείωση ο πιλότος. Βέβαια, δεν σταμάτησαν να ρίχνουν, Νίκο. Και αυτό είναι το σημαντικό, ότι είχαν ανοίξει οι πόρτες του ελικοπτέρου και συνέχιζαν να ρίχνουν, να γίνεται σφοδρή ανταλλαγή πυρών μεταξύ των δραστών, 2 εκ των δραστών από τους 4 και των εξωτερικών φρουρών. Έχουν πέσει 500 σφαίρες, όπως μας λένε, από τη μια πρόχειρη πρώτη καταμέτρηση που έχει γίνει. Είναι 3 Έλληνες, ο πιλότος, ένας τεχνικός ελικοπτέρου, ένας αλλοδαπός, πιθανολογούν Αλβανός, και ένας ακόμα Έλληνας συνεργάτης. Ο πιλότος τραυματισμένος από σφαίρα, από τα όπλα των εξωτερικών φρουρών. Ο πιλότος τραυματισμένος, λένε οι πρώτες πληροφορίες, μόνον στο χέρι ελαφρά. Μένει να δούμε ποια είναι η κατάσταση του Παναγιώτη Βλαστού. Μέχρι στιγμής, μέχρι ώρας δεν αναφέρονται άλλοι τραυματίες. Λοιπόν, θα